Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σήμερα είναι Σάββατο, είναι 6/12 του Σωτηρίου έτους 2015. Είμαστε εδώ για να σας πληροφορήσουμε για άλλη μια φορά από το PRIA News Radio για τις εξελίξεις οι οποίες έρχονται, αλλά εμείς τις έχουμε καταγράψει πολύ νωρίτερα, διότι ουσιαστικά ήταν ειδήσεις τις οποίες τις ξέραμε. Πριν από 1,5 μήνα περίπου είχα την πληροφορία για τα επεισόδια τα οποία θα ξεκινήσουν στην Αθήνα, και αυτό δεν ήταν, αν θέλετε, αυτά καθ' αυτά τα επεισόδια, αλλά ο τρόπος με τον οποίο θα ξεκινήσουν και ο ρόλος κάποιων ανθρώπων που χτίζουν, αν θέλετε, εδώ πέρα την πολιτική ή, αν θέλετε, τα γεγονότα, και δεν είναι προφήτες, αλλά είναι αυτοί οι άνθρωποι οι ίδιοι οι οποίοι επεξεργάζονται τα σενάρια και τον τρόπο με τον οποίο θα μπορέσουν να αποδηγητήσουν και τα κινήματα και τους ανθρώπους και να μπορέσουν να τους βάλουν, αν θέλετε, μέσα στη δική τους κατεύθυνση και στο δικό τους τρυπάκι. Είχα γράψει στην εφημερίδα στην οποία αρθρογραφώ, και θα ήθελα και μέσα από αυτό να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Γιώργο τον Μιχαλόπουλο, το προηγούμενο Σάββατο, και είναι εδώ, θα το πάμε κοντά στην κάμερα για να το δείξουμε, ότι αυτά τα οποία σας λέω, έτσι, και αυτά τα οποία περιμένω το Δεκέμβριο να γίνουν, να τα θυμάστε. Λέει λοιπόν το κείμενο: καλοί μου φίλοι, αυτή την εβδομάδα θα ήθελα να σας παρουσιάσω κάποια γεγονότα όπως πραγματικά έγιναν, και μιλάω για το άρθρο το οποίο γράφω από τη Χούντα μέχρι και τη μεταπολίτευση, έτσι. Αλλά θα ήθελα επίσης να σας πω και για τα μεγάλα εκδοτικά μέσα, τα οποία προσπαθούν να αλλάξουν την ιστορία κατά τον τρόπο όπως εκείνα τα βολεύει, μιας και μέσα στο Δεκέμβρη περιμένουμε πολλά γεγονότα. Ό,τι γράφετε σήμερα θέλω να το θυμάστε, η ημερομηνία αυτό έχει 4/12 του 2015, και σημαίνει ότι ουσιαστικά για να έχει γραφτεί στις 4/12 σημαίνει ότι αυτό το επεξεργαζόμουν όλη την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν είμαι ούτε μάντης, ούτε προφήτης, ούτε ο Κάλκας είμαι, ούτε ο μάντης Κάλκας είμαι, απλά είχα την πληροφορία, και μέσα από αυτή την πληροφορία που είχα προσπαθούσα μέσα από τα μέσα τα οποία έχω να τη μεταφέρω και σε εσάς. Τώρα, τι σημαίνει παρακάτω? Είχαμε μια πληροφορία από το 2012 ότι αυτή η κυβέρνηση θα αντέξει 6 με 8 μήνες. Και θα αντέξει 6 με 8 μήνες γιατί θα υπάρχουν κάποιες αντιδράσεις από τον κόσμο, οι οποίες με τον Α ή με τον Β τρόπο θα οδηγηθούν σε αδιέξοδο, και βεβαίως πριν ή μετά τα Χριστούγεννα ή κάπου εκεί κοντά στα Χριστούγεννα περίπου θα έχουμε κάποιες εξελίξεις. Τα πράγματα τρέχουν ακριβώς όπως τα έχουν οργανώσει αυτοί που τα οργανώνουν, και ουσιαστικά φτάνουμε σε αυτά τα αποτελέσματα. Τώρα αυτό που περιμένουμε είναι ίσως μετά τα Χριστούγεννα να οξυνθεί κι άλλο η κατάσταση. Αυτό που γράφτηκε δηλαδή για τις 4 του Δεκέμβρη ουσιαστικά ήταν για το αν θα μας αφήσουν να κάνουμε Χριστούγεννα ή όχι. Απλά θα ήθελα αυτό το βιντεάκι και να το κρατήσετε και να το διαδώσετε, γιατί ουσιαστικά αυτό που σας λέω είναι ότι αμέσως μετά τα Χριστούγεννα θα κορυφωθούν οι εντάσεις, θα έχουμε και άλλα προβλήματα, και η πληροφορία που υπάρχει τώρα για τους αμέσως επόμενους μήνες είναι ότι περίπου μετά τα Χριστούγεννα και γύρω στις 10 με 15 του Γενάρη θα ξεκινήσει η κορύφωση των γεγονότων στην Ελλάδα, με αποτέλεσμα την πτώση της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, και βεβαίως μετά από εκεί θα δούμε προς τα που θα πάει το πράγμα. Τώρα, έχουμε αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχουμε επεισόδια στην Αθήνα με αφορμή την επέτειο για τη δολοφονία του Αλέξη Γρηγορόπουλου, και με αυτόν τον τρόπο νομίζω ότι ολοκληρώνουμε αυτήν την ενημέρωση. Θα ήθελα επίσης να σας πω ότι για οτιδήποτε νεότερο θα μπορείτε να μπαίνετε μέσα στο PRIA News και να το διαβάζετε, www.prianews.eu, ή μέσα από τις αναρτήσεις που θα κάνουμε από το Facebook. Θα προσπαθήσουμε να μοντάρουμε και το θέμα αυτό. Θα κάνουμε λοιπόν και μία, αν θέλετε, επεξεργασία στο να μονταριστεί, για να έχουμε και σκηνές από τα επεισόδια, και μέσα σε 1 τέταρτο 20 λεπτά θα έχει ανέβει.
Αυτά είναι τα νεότερα μέχρι τώρα. Εμείς περιμένουμε να γίνει η όλη διαδικασία και σε 1 20 λεπτά θα τα ξαναπούμε. Αν υπάρχει κάτι έκτακτο να ξαναδώσουμε την είδηση. Με αυτά και με αυτά νομίζω ότι το 5 λεπτό ολοκληρώθηκε. Μπορούμε επίσης να σας λέμε ότι αν χρειάζεται να μας στέλνετε μηνύματα, info@pierianews.eu. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θα τα πούμε σε λίγο.